Η κατανόηση των λόγων που οδήγησαν στη Χούντα θα πρέπει να πάει πολύ πιο πίσω από το 1967. Θα πρέπει ουσιαστικά να ξεκινήσουμε από τον εμφύλιο πόλεμο και από τα όλα όσα άφησε πίσω του. Ο εμφύλιος μπορεί να τελειώσει στρατιωτικά του 1949 με την νίκη του Εθνικού Στρατού, όμως στην πραγματικότητα είναι ένας πόλεμος που συνέχισε να υφίσταται και μετά. Τα έκτακτα μέτρα, ο αντικομουνισμός, η διάκριση των πολιτών με βάση το φρόνημά τους, όλα αυτά αποτέλεσαν στην πραγματικότητα πληγές σε αυτό που εύστοχα έχει ονομαστεί καχεκτική δημοκρατία για την περίοδο εκείνη. Η δεκαετία του 60 σηματοδοτεί σημαντικές αλλαγές. Από τη μια, η εκλογική άνοδος της Ένωσης Κέντρου, από την άλλη, λαϊκές διεκδικήσεις, οι κινητοποιήσεις, όλα αυτά δημιουργούν ένα πολιτικό νέο σκηνικό, το οποίο θα οδηγήσει το 1965 στην ανατροπή της κυβέρνησης του Γεωργίου Παπανδρέου, στην αποστασία και από εκεί και πέρα σε αυτές τις μεταβατικές κυβερνήσεις και σε μια ουσιαστικά ατμόσφαιρα κυβερνησίας. Επεστρατεύθησαν οι αυλικοί συνταγματολόγοι. Είπαν, πράγματι, ο βασιλεύς απέλυσε τον Παπανδρέου, αλλά είχε δικαίωμα, έκαμε χρήση δικαιώματος, απήντησα εις το Συμβούλιο του Στέματος. Δεν είναι το χρήσης δικαιώματος, είναι το κατάχρησης δικαιώματος. Όλο αυτό μοιάζει ότι θα μπορούσε να τελειώσει με τις εκλογές του Μαΐου του 1967, οι οποίες θα οδηγούσαν, ήταν βέβαιο, στην εκλογική νίκη της Ένωσης Κέντρου. Παρότι το Στέμα και η κοινοβουλευτική δεξιά ενδεχομένως θέλουν να αποκλείσουν την εκλογική επικράτηση της Ένωσης Κέντρου, παρότι στο σχεδιασμό τους υπάρχει η προσφυγή και στη λεγόμενη εξωσυνταγματική λύση, στα λεγόμενα έκτακτα μέτρα, καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά ότι αυτό από άποψη πολιτική εμπεριέχει πολύ σημαντικούς κινδύνους, θα μπορούσε να πει κανείς ιστορικής σημασίας. Ακόμα και αν αυτό ήταν δυνατό, ο βασιλιάς και η κυβέρνηση Κανελοπούλου να επιβάλλουν ένα καθεστώς εκτάκτων μέτρων, κατανοούσαν ότι η έξοδος από αυτό το καθεστώς θα ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Αυτός ο δισταγμός δεν υπάρχει στην ομάδα των συνταγματαρχών, η οποία βρίσκεται στην καρδιά αυτού του σχεδιασμού. Ελαττίνε στη 21η Απριλίου 1967. Βασιλικό διάταγμα. Περί αναστολή των διατάξεων των άρθρων 5, 6, 8, 10, λόγω εκδοτήρου απειλή κατά τη δημοσία τάξεω και ασφαλεία. Μέχρι νεωτέρα διαταγή, απαγορεύεται η κυκλοφορία εις τα σοδούς της πόλεως βάση πτήσεως οχημάτων. Κωνσταντίνος, βασιλός των Ελλήνων. Στο σημείο αυτό και το Στέμα και η συντηρητική παράταξη επρόκειτο να πληρώσει ιστορικά ένα πολύ σημαντικό σφάλμα, μια παρερμηνία των πραγματικών συσχετισμών και στο στρατό και στην κοινωνία. Αυτή η καλλιέργεια του κλίματος της κινδυνολογίας δεν ωφελούσε τελικά τους ίδιους, ωφελούσε αυτή την ομάδα των συνταγματαρχών, η οποία μπόρεσε να αξιοποιήσει αυτό το αίσθημα κινδύνου που υπήρχε εντός του στρατού και να μπορέσει να προχωρήσει στο σχεδιασμό της με πολύ μεγάλη άνεση. Εις τα ανάκτορα Αθηνών, ενώπιον της αυτού μεγαλειότητος του βασιλέως, ορκίστη υπό του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κυρίου Χρυσοστόμου, η νέα εθνική κυβέρνηση. Εις τα ανάκτορα προσήλθαν και ορκίστησαν ο κύριος Κωνσταντίνος Κόλλιας, εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, ως πρόεδρος της εθνικής κυβερνήσεως. Ο αντιστράτηγος κύριος Γρηγόριος Παντιδάκης, αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, ως αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως και υπουργός εθνικής αμήνης. Ο συνταγματάρχης πυροβολικού κύριος Γεώργιος Παπαδόπουλος, ως υπουργός προεδρίας κυβερνήσεως. Ο συνταγματάρχης πυροβολικού κύριος Νικόλαος Μακαρέζος, ως υπουργός συντονισμού. Και ο ταξίαρχος κύριος Τηλιανός Πατακός, ως υπουργός εσωτερικών. Στρατιωτικός νόμος, άρση της δημοκρατίας, κατάργηση των συλλόγων, προληπτική λογοκρισία, κλείσιμο περιοδικών και εφημερίδων που είναι συνδεδεμένα κατά κύριο λόγο με την αριστερά και παράλληλα βέβαια χιλιάδες συλλήψεις. Συλλήψεις που αφορούν όλο τον πολιτικό κόσμο, καταρχάς όλη την πολιτική ηγεσία, αλλά και βέβαια και πάρα πολλά απλά στελέχη, ανθρώπους οι οποίοι συνδέονται κυρίως με την αριστερά και με το κέντρο. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα βρεθούν είτε στον υπόδρομο και στη συνέχεια 6.000 από αυτούς θα εκτοπιστούν στη Γιάρο.
Η πιο σημαντική ίσως προσπάθεια που έγινε την ημέρα του πραξικοπήματος της 21ης Απριλίου για να ματαιωθεί η επικράτηση της ομάδας των συνταγματαρχών έγινε από τον Γεώργιο Ράλι, ο οποίος ήταν υπουργός δημοσίας τάξεως στην κυβέρνηση της Εθνικής Ριζοσπαστικής Ένωσης, που είχε αναλάβει να διενεργήσει τις εκλογές. Ο Ράλις προσπάθησε μέσω αστυνομικού ασυρμάτου να επικοινωνήσει με το Τρίτο Σώμα Στρατού στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ενδεικτικό όμως ενδεχομένως και των αντιλήψεων ή καλύτερα της ατμόσφαιρας που έχει επικρατήσει εντός του σώματος των αξιωματικών ότι ο ταξίαρχος Ορέστης Βιδάλης, ο οποίος διοικεί το σώμα εκείνη τη στιγμή λόγω απουσίας του διοικητή του, ο οποίος βρίσκεται στην Αθήνα, δεν πίστεψε τον Ράλι για τον πολύ απλό λόγο ότι ο ραδιοφωνικός σταθμός της Αθήνας διαβεβαιώνει ότι ο βασιλιάς Κωνσταντίνος έχει υπογράψει ένα διάταγμα με το οποίο αναστέλλονται τα άρθρα του συντάγματος που αφορούν τις ατομικές και πολιτικές ελευθερίες. Από αυτή την άποψη είναι ενδεικτικό του κλίματος ότι μια μεγάλη μερίδα των αξιωματικών, μεταξύ αυτών ευφυείς αξιωματικοί όπως ο Βιδάλης, αποδίδουν πολύ μεγαλύτερη σημασία στην εικαζόμενη έστω θέληση ενός εξωκοινοβουλευτικού κέντρου εξουσίας, που είναι το στέμα, και όχι στις διαβεβαιώσεις και στις διαταγές ενδεχομένως που λαμβάνει από μια πολιτική κυβέρνηση, όπως ήταν η κυβέρνηση Κανελοπούλου. Παρόλο που πολύ συχνά θυμόμαστε τη Χούντα κυρίως γελιογραφικά, δηλαδή με το μυστήριο του Πατακού, της Ελληνικούρης Παπαδόπουλου κτλ., η Χούντα από την πρώτη στιγμή δείχνει τη βία της ως καθεστώς. Την ίδια μέρα του πραξικοπήματος, δύο άνθρωποι, ο 15χρονος Βασίλης Πεσλής και η Μαρία Καλαβρού, θα δολοφονηθούν εν ψυχρό. Από εκεί και πέρα, κάποιες προσπάθειες εξέγερσης στα Γιάννενα ή στο Ηράκλειο επίσης θα κατασταλούν αμέσως. Τρεις μέρες αργότερα, ο Παναγιώτης Σελής θα δολοφονηθεί εν ψυχρό μπροστά στους συγκρατούμενούς του επίσης στον υπόδρομο. Όλα αυτά είναι δείγματα ακριβώς αυτής της πολιτικής, μιας πολιτικής βίας και τρομοκράτησης του πληθυσμού. Απαγορεύεται να είσαστε πάνω από πέντε. Απαγορεύεται να φιλοξενήσετε στο σπίτι κάποιον, αν δεν το έχετε δηλώσει στην αστυνομία. Και έρχεται η αστυνομία και μας παίρνει. Και μας πήγε εδώ στο τμήμα. Τότε έφυγε από το σπίτι και αυτός και η μητέρα μου. Ήταν στην Εδάτο και οι δύο οι γονείς. Ο άντρας μου ήταν τότε αντιδήμαρχος στην Νίκαια. Του λέω φύγε. Το χαρτζηλίκι μας ήταν 150 δραχμές. Του λέω πάρτα και φύγε. Και πού να πας, Οι μισοί πιαστήκαν την πρώτη μέρα και οι άλλοι μισοί κρυφτήκαμε. Εκείνη την ώρα μπήκαμε στο σπίτι και πέσανε στη μικρή που ήταν μόνη της. Της βάλανε το όπλο στο κεφάλι που είναι οι γονείς. Όλα τα χωριά ήταν σαν ένα μεγάλο κρατητήριο, μια μεγάλη φυλακή. Όταν έφτασα εγώ ήταν 10.000 στη Γιάρο. Όλα τα βουναλάκια ήταν γεμάτα με σκηνές. Επειδή είχε γεμίσει η φυλακή, βάλανε και σε σκηνές κάτω. Ένας θάλαμος είμαστε 120 γυναίκες. Ήταν χάος. Στην εφορία πήραν και γυναίκες που ήταν 70 και 75 χρονών, όταν εγώ ήμουν 24. Μέσα σε αυτό το κλίμα της τρομοκρατίας υπάρχουν όμως και ορισμένες φωτεινές εξαιρέσεις. Σημειώνω ιδιαίτερα την εκδότρια Ελένη Βλάχου, η οποία θα αναστείλει την έκδοση της Καθημερινής και της Μεσημβρινής, την ώρα που θα έχουν αρχίσει οι πρώτες ζυμώσεις για τις εστιασιακές οργανώσεις. Όταν έγινε η ακτορία και έπιασε τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου με τις πιτζάμες, τουλάχιστον εμείς οι νεολαίοι αντιδράσαμε. Προλάβανε να αντιδράσουν και μερικοί μεγάλοι και φτιάξανε τότε την πρώτη αντικακτορική οργάνωση, το Πατερικό Αντικακτορικό Μέτωπο. Ο Μίκης μέσα, ο Βότσης, ο Μανολάκος ο Αριστίδης και πάρα πολλοί άλλοι. Εμείς ως νεολαίοι τότε γίναμε νεολαία του ΠΑΜ. Αλλά επειδή θέλαμε να απλωθούμε και στο φοιτητικό χώρο και ήταν ο φυσικός μας χώρος, κακά τα ψέματα, τότε τα σκιαζόλα όλα η φοβέρα, τα έχουμε ξεχάσει αυτά, δημιουργήθηκε η ανάγκη να φτιαχτεί και μια αντικακτορική φοιτητική οργάνωση και σπουδαστών. Και έτσι έγινε ο Ρήγας Φεραίος. Ο πρώτος μάλιστα πρόεδρος του Ρήγα ήταν ο Μανώλης Συμβουλάκης, που ήταν μέλος της νεολαίας του κέντρου. Η δεύτερη ανάγκη ήταν να προπαγανδίσουμε τις ιδέες μας και ταυτόχρονα να ενημερώνουμε με ειδήσεις που δεν μπορούσαν να βγουν στα επίσημα φύλλα που τα έλεγχε η Χούντα. Και έτσι δημιουργήθηκε ανάγκη και φτιάξαμε την εφημερίδα Θούριος, η οποία τυπωνόταν σε πολύγραφο. Εκείνη την εποχή το offset ήταν στα πάνω του και είχαν πρωτοβγεί οι πρώτες πολύχρωμες εμπορικές αφίσες. Άρα και εμείς έπρεπε η αφίσα η δικιά μας να έχει μια δυναμική τέτοια που μπορεί να διακρίνεται ανάμεσα σε αυτό το χάος των μεγάλων αφισών που υπήρχαν. Και έτσι αυτό μας οδήγησε να φτιάξουμε τις πρώτες έγχρωμες αφίσες. Κόκκινο-μαύρο το χρώμα, μπλε-κόκκινο και για πρώτη φορά σπάει και η παράδοση του πένθους των αφισών που είχε αριστερά λόγω της ήττας και σπάει και η παράδοση του ασπρόμαυρου που μέχρι τότε είχε αριστερά στις αφίσες της.
Παρόλο που ήταν η Χούντα και φοβόμαστε, έτσι κακά τα ψέματα, κανείς δεν είναι μάγκας. Μαγκιά να ξεπερνάς το φόβο σου. Ωστόσο, επειδή είμαστε νέοι ορμητικοί, αυτή η διάθεση της εφηβείας και της νιώτης, βγήκε και στο χρώμα και αποτυπώθηκε και στο σχήμα. Είναι αφήσει, αν θες, με δυναμική και με επιθετικό χαρακτήρα, που μέχρι τότε η αριστερά είχε αμυντικό χαρακτήρα λόγω της ήττας. Δηλαδή, χαράζουν μια τομή στην προπαγάνδα της νεολαίας και της αριστεράς. Αυτές οι αφήσει λοιπόν ήταν ένα μαύρο, στη μέση ένα κόκκινο ήλιο που πάει το μαύρο και ένα χέρι που κρατάει ένα όπλο, αναφερόμενο στην αντίσταση του 41 κάτω των Ιταλών, και τώρα πάλι ήδη αντίσταση θα κάνουμε. Μια από τις πρώτες επίσης οργανώσεις που δημιουργήθηκαν ήταν οι Δημοκρατικές Επιτροπές Αντιστάσεως. Την ίδια περίοδο, μέλη του ομίλου Αλεξάνδρου Παπαναστασίου συγκρότησαν τη Δημοκρατική Άμυνα. Λίγο αργότερα ιδρύθηκαν οι Δημοκρατικοί Σύνδεσμοι, από στελέχη της Ένωσης Κέντρου και της Ελληνικής Δημοκρατικής Νεολαίας. Ενώ τον Μάιο, στελέχη των ίδιων οργανώσεων, ίδρυσαν το Εθνικό Κίνημα Δημοκρατικής Αντιστάσεως. Ο κύριος Υπουργός απεκάλυψε ότι δια της επεμβάσεως του στρατού απετράπει η κομμουνιστικοποίηση της χώρας κατά το προηγούμενο της Τσεχοσλοβακίας. Και ετώνησε ότι ο ελληνικός λαός θα εκλέξει ποιος θα τον κυβερνήσει δια του κοινοβουλευτικού συστήματος όταν θα συντελεστεί η εξυγίανση. Αφού περιέγραψε την επικρατούσαν πρώτης επαναστάσεως κατάσταση, είπε ότι ο κίνδυνος της οδού προς τον κομμουνισμό για την χώρα μας δεν είναι το πρωτογενής, είναι το δευτερογενής. Η ρητορική των συνταγματαρχών βασίστηκε στην παρουσίαση του πραξικοπήματος ως εθνοσωτήρια επανάσταση. Τον στόχο αυτό ανέλαβε κατά κύριο λόγο να υλοποιήσει η Γενική Γραμματεία Τύπου και Πληροφοριών, που από το 1970 υπάγεται απευθείας στον Πρωθυπουργό. Τα κρατικά επίκαιρα, οι ενημερωτικές ταινίες που προβάλλονταν πριν από την κανονική ταινία στους χειμερινούς και θερινούς κινηματογράφους, πράγματι διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο στη χειραγώγηση της εικόνας του καθεστώτος. Μέχρι και το 1966 κυκλοφορούσαν ένα δεκαπενθήμερο, ενώ από το 1967 γίνονται εβδομαδιαία, δείγμα της σημασίας που είχαν για το καθεστώς. Για να φανεί μια τάξη μεγέθους, μόνο η Αθήνα διέθετε το 1970 685 αίθουσες, ενώ σήμερα περιορίζεται στις 150. Επίσης, το 1968 κόπηκαν πανελλαδικά 137 εκατομμύρια εισιτήρια σε μια χώρα με πληθυσμό 8 εκατομμύρια 800.000. Είναι σαν όλοι ανεξαιρέτως οι Έλληνες πολίτες να πήγαν περισσότερες από 15 φορές στον κινηματογράφο μέσα σε μόνο μία χρονιά. Παρουσία του Υπουργού Εσωτερικών και ήδη και Αντιπρόεδρου της Κυβερνήσεως, κ. Πατακού, εγένετο στην αίθουσα του Συνόδου. Με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με το πώς σκηνοθετούσαν οι συνταγματάρχες τον εαυτό τους, κατάφερναν να φτάσει η εικόνα που ήθελαν παντού σε όλη την Ελλάδα. Ο πολύγραφος ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο, διότι με τον πολύγραφο μπορούσε να πολλαπλασιάσεις τις εφημερίδες σου. Στη φυλακή, να σας καταλάβετε, γραφόταν στο χέρι και μετά περνιόντουσαν πάνω σε μια μάζα από λίπος, σαν την πηχτή. Έμενε το μελάνι πάνω εκεί και τύπωνες, άντε 10-15 αντίτυπα. Με το πολύγραφο έβγαζες και 500 αντίτυπα και 600 αντίτυπα τη φορά. Αργότερα έφερα εγώ, βγήκα εγώ έξω, πάλι παράνομα, και φέραμε πολύγραφο ενοπνεύματος, ο οποίος σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις και 2 και 3 χρώματα πάνω στο ίδιο φύλλο, που ο παλιός πολύγραφος είναι μόνο μαύρο χρώμα, μόνο ασπρό μαύρο. Και είχε σημασία, ναι, γιατί αυτό το δίναμε στις οργανώσεις που είχαμε κυρίως σε επαφές στα γυμνάσια, κινιόταν στο φοιτητικό χώρο, στα πανεπιστήμια, σε σπουδαστικό χώρο, χώρο νεολαίας, δηλαδή άπλωνε τις ιδέες και έξω από τους 100 ή τους 50, πώς είμαστε, ό,τι τους 500, εν πάση περιπτώσει. Φυσικά η θεματολογία των επικαίρων είναι απόλυτα ελεγχόμενη για να παρουσιάσει μια αδιαμφισβήτητη κυβέρνηση που έχει δίκιο σε όλα και πολιτεύεται καλύτερα από όλους. Οι δεκάλεπτες αυτές ταινίες παρουσίαζαν κατά κύριο λόγο τις δραστηριότητες της ηγετικής Τριανδρίας, Παπαδόπουλου, Πατακού και Μακαρέζου, αλλά και άλλων επιφανών και μη μελών της κυβέρνησης. Ο σπίκερ προλαμβάνει, προκαταλαμβάνει
και ευθέως επηρεάζει τους θεατές, αφού κάθε θέμα με εκπροσώπους του καθεστώτος το παρουσιάζει ως ιδιαίτερα σημαντικό. Μονίμως τονίζεται η θερμή ανταπόκριση από τον κόσμο, που αναπαρίσταται απόλυτα ικανοποιημένος από αυτή την ηγεσία. Με κάθε ευκαιρία υπενθυμίζεται ο ρόλος του στρατού στην ευρυθμία της κοινωνίας, η κοινωνική γαλήνη που έχει επιτευχθεί, η διαρκώς αναπτυσσόμενη πορεία στην οικονομία, την παιδεία, την υγεία. Για να γίνουν όλα αυτά πιο θελκτικά, συνοδεύονται από πολλά πιο ελαφρά, κυρίως lifestyle θέματα, όπως επιδείξεις μόδας, και βέβαια από ποδόσφαιρο, στιγμιότυπα του οποίου αποκτούν μόνιμη θέση αυτή την περίοδο στις ταινίες επικαίρων. Να μην ξεχάσετε ούτε μια στιγμή ότι αγωνίζεστε σαν ομάς, είπε ο αναμορφωτής της Ελλάδος, πρωθυπουργός κ. Γεώργιος Παπαδόπουλος. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο διάστημα προκειμένου οι αστικές πολιτικές δυνάμεις να προσαρμοστούν σε αυτό το σκηνικό και να αρχίσουν να οργανώνουν τις κινήσεις τους. Η πρώτη προσπάθεια, από ό,τι φαίνεται, που αναλήφθηκε με στόχο τον παραμερισμό της δικτατορίας, πιθανότατα προέρχεται από τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, ο οποίος ζει αυτοεξόριστος στο Παρίσι από το 1963, βρίσκεται εκτός της ελληνικής πολιτικής σκηνής, διατηρεί όμως το γόητρο, ειδικά μεταξύ των Ελλήνων συντηρητικών της κοινοβουλευτικής δεξίας. Ο Καραμανλής φαίνεται να αποβλέπει σε μια κίνηση του βασιλιά Κωνσταντίνου, προκειμένου να σχηματιστεί μια πολιτική κυβέρνηση η οποία θα απομακρύνει τους πραξικοπηματίες. Ο συντονισμός με το στέμα δεν ήταν εύκολος. Ο βασιλιάς φαίνεται ότι είχε άλλα σχέδια και όπως αποδείχθηκε εκ των πραγμάτων, δεν περιλάμβαναν τον ίδιο τον Καραμανλή. Ο βασιλιάς και το παλάτι, το οποίο μέχρι εκείνη τη στιγμή με βαριά καρδιά αλλά έχει στηρίξει το καθεστώς, θα αισθανθεί πια ότι κινδυνεύει και με αυτή την έννοια θα επιχειρήσει την ανατροπή του. Στις 13 Δεκεμβρίου ο Κωνσταντίνος προσπάθησε να κινηθεί εναντίον των πραξικοπηματιών, κινητοποιώντας τους πιστούς του αξιωματικούς που βρίσκονταν κυρίως στους ανώτερους βαθμούς της ιεραρχίας. Παρότι γνωρίζουμε ότι το στέμα και ο Κωνσταντίνος είχαν αρκετή υποστήριξη αριθμητικά εντός των ενόπλων δυνάμεων, η οργανωτική προετοιμασία, η πολιτική προετοιμασία, η ιδεολογική προετοιμασία προφανώς ήταν πλημελής. Αντίθετα, η ομάδα των συνταγματαρχών σιγά-σιγά εδραίωνε την κυριαρχία της στις ένοπλες δυνάμεις. Αποδείχθηκε ότι εκείνοι είχαν τον έλεγχο της κατάστασης. Όταν σημειώνεται το αντικίνημα του βασιλιά Κωνσταντίνου το 1967, τα επίκαιρα δεν λένε ότι ήταν βιαστικό, απροετοίμαστο και τελικά αποτυχημένο, αλλά αντίθετα... Ο κύριος Αντιπρόεδρος της Εθνικής Κυβερνήσεως εδήλωσε ότι την χώρα έσωσε από τον αδελφοκτόνων διχασμών, ο οποίος επιλήθη εκ μέρους μερικών συνωμοτών, η συνοχή και η μεγαλοψυχία των ενόπλων δυνάμεων, αλλά και η πίστη του λαού προς την επανάσταση της 21ης Απριλίου. Ο βασιλιάς υποχρεώθηκε να εγκαταλείψει την Ελλάδα, να μεταβεί στη Ρώμη, ενώ τυπικά εξακολούθησε να παραμένει βασιλέας, δεν μπορούσε να ασκήσει πια τα βασιλικά του καθήκοντα. Τοποθετήθηκε μια αντιβασιλεία. Ο Γεώργιος Ζωητάκης, προσκύμενος φιλικά στους πραξικοπηματίες, ανέλαβε αντιβασιλέας. Και ένας παραδοσιακός πόλος εξουσίας στην ελληνική πολιτική, στην ουσία εξουδετερώθηκε. Μετά την ορκομοσία της νέας εθνικής κυβερνήσεως, ενώπιον του αντιβασιλέως, αντιστρατήγου κυρίου Γεωργίου Ζωητάκη και του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κυρίου Ιερονύμου, συνήλθεν υπό την προεδρία του Πρωθυπουργού κυρίου Γεωργίου Παπαδοπούλου το πρώτον Υπουργικών Συμβούλιων. Τρία γεγονότα καθόρισαν τη συγκρότηση των αντιδικτατορικών οργανώσεων. Το πρώτο είναι η διάσπαση του Ινιαίου Κουκουέ το Φεβράριο του 1968. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την διάσπαση των αντιστασιακών οργανώσεων που συμμετείχαν και τα δύο κόμματα, με το ΠΑΜ και το Ρίγα Φεραίρο να προσχωρούν στο Κουκουέ εσωτερικού, και την επιλογή του Κουκουέ να προχωρήσει στη συγκρότηση του κόμματος και των κομματικών του οργανώσεων στην Ελλάδα και στη συνέχεια να ενισχύσει μορφές, μαζικές μορφές αντιδικτατορικές πάλι στο εργατικό κίνημα και στο φοιτητικό κίνημα με την συγκρότηση της ΑΝΤΕΦΕ και της προσπουδαστικής που είχε ως αποτέλεσμα την ενίσχυση, ας πούμε, του κινήματος στο Πολυτεχνείο και τη σημαντική συνεισφορά του. Το δεύτερο είναι η δημιουργία του ΠΑΚ, δηλαδή
η ριζοσπαστική έκφραση του κέντρου που γνωρίζαμε πριν από τη δικτατορία, που άλλαζε το χάρτη και τη μορφή του αντιδικτατορικού κινήματος και είχε ως αποτέλεσμα, αν θέλετε, να αλλάξει και το χάρτη της μεταπολιτευτικής περίοδου με την ίδρυση του ΠΑΣΟΚ. I believe that the world opinion is very important. The colonels are provincial illiterates and they are very afraid about the world opinion. Another thing, another fact, I destroy them economically because they are obliged to pay, digging, to pay them to make publicity. We don't need a pay publicity. I am here and you are here and I'm talking about Greece. And they are dying because I'm talking about Greece. Το τρίτο ήταν η επιρροή που είχε στο αντιδικτατορικό κίνημα ο Μάης του 68, με αποτέλεσμα τη διαμόρφωση μιας πλειάδας οργανώσεων, μικρών ή μεγαλύτερων, μαοϊκής κατεύθυνσης, αριστερίσκης κατεύθυνσης, που συμπλήρωσαν την εικόνα, το παζλ αυτό των αντιδικτατορικών οργανώσεων. Θα ήταν άδικο εδώ πέρα να μην αναφερθούμε ότι και οι άλλοι πολιτικοί χώροι πέραν της του κέντρου και της αριστεράς είχαν μια συμμετοχή σημαντική. Οι οργανώσεις θα κινητοποιηθούν με τα ελάχιστα μέσα τα οποία διαθέτουν, κυρίως με εφημερίδες τύχου, με μικρές προκηρύξεις, με μαγνητόφωνα τα οποία κάποια στιγμή θα εκφωνούν συνθήματα μέσα στην πόλη. Πρόκειται για μια στοιχειώδη αρχικά δράση, η οποία όμως προκαλεί εξ αρχής την ανησυχία του καθεστώτος. Θα έχουμε έτσι συλλήψεις, βασανισμούς, πολύ σκληρούς βασανισμούς, ειδικά τα πρώτα χρόνια, και καταδίκες. Μου χτύπαγε το κεφάλι διαρκώς πάνω στα διάφορα πράγματα που είχαν πάρει από το σπίτι, ρωτώντας με αν τα ξέρω. Και ταυτόχρονα μου εμφανίζουν και έναν εισατζή, λέγοντάς μου να τα πω όλα, γιατί αν δεν τα πω σε αυτούς θα με στείλουν σε αυτόν, και μου δίνει αυτός για να με τρομοκρατήσει και να με φοβήσει ένα χαστούκι στο αριστερό μου αυτή. Και λιποθύμησα. Μου είχαν κατασχίσει το μέτωπο με τα χτυπήματα που μου κάναν στο κεφάλι, τρέχαν αίματα, παιδιά σας διαβεβαίω, δεν είχα καταλάβει τίποτα, δεν πόναγα καθόλου. Δεν το έκανα. Δεν μου συνέβαινε αυτό επειδή ήμουν ηρωίδα, άτρομη και άφοβη και αηδίαστη. Μετά μου κάναν τη φάλαγγα, υπήρχαν βέβαια ψυχολογικά βασανιστήρια και απειλές. Τους ρώταγα τι κάνει ο άντρας μου και δεν μου απαντούσαν. Και σε δένει και σε βαρά. Πόναγα πάρα πολύ. Σε έπιανε, ξέρεις, η καρδιά σου, παιδί μου, τον πόνο. Ένα σωλήνα, από μέσα το σωλήνα, έβγαιναν καλώδια, πολλά καλώδια με κόμπους. Και με αυτόν τον τρόπο χτυπούσανε. Ο πόνος δεν περιγράφεται. Δεν μπορείς να περιγράψεις αυτόν τον πόνο. Φώναζα γιατί ανακουφιζόμουν με τις φωνές. Με είχε τη μισή εκτός ταράτσας. Και έλεγα τώρα θα με πετάξει. Το πίστευα ότι μπορεί να με πετάξει. Ήταν το κλίμα τέτοιο. Είναι η εξουσία και εσύ είσαι ένα πράγμα στα χέρια της εξουσίας. Αυτός είναι ο στόχος των βασανιστήριων. Να σε εξουθενώσουν με εσένα και να αποτελείς και παράδειγμα για άλλους. Να μην τολμήσει κανείς να το κάνει γιατί θα πάθει αυτά. Αυτό που μας κράτησε 5,5 μήνες, 6, ήταν οι συνομιλίες στους στίχους, τα χτυπήματα. Που το μάθαμε και τον κώδικα μέσα στην... 1, 2, β, γάμα. Αυτό γινόταν, συνομιλούσαμε συνέχεια. Έτσι γνωρίστηκαμε την Ιωάννη. Έτσι γνωριστήκαμε εμείς. Μια ιδιαίτερη κατηγορία αντίστασης αφορά τους στρατιωτικούς. Άνθρωποι όχι μόνο από το στρατό αλλά και από τα άλλα σώματα θα βρεθούν απέναντι στο καθεστώς, θα θεωρήσουν με έναν τρόπο ότι η Χούντα αποτελεί μια προσβολή στην ίδια την τιμή του στρατού. Η Χούντα απέναντί τους θα σταθεί αμήχανη ή πάρα πολύ σκληρή, με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα βέβαια τους φρικτούς βασανισμούς που κατέστησαν ανάπηρο το Σπύρο Μουστακλή. Συναντήθηκα στις 22 Μαΐου και έμαθα μόλις μετά από 1,5 μήνα ότι βρίσκεται στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο, δηλαδή στις 9 Ιουλίου, τον είδα για πρώτη φορά τελείως παράλυτο και χωρίς να μπορεί να μιλήσει. Μια ιδιαίτερη επίσης περίπτωση είναι ο Αλέκος Παναγούλης. Τον Αύγουστο του 1968, η απόπειρα δολοφονίας του Γεωργίου Παπαδόπουλου, η οποία θα αποτύχει, θα αποτελέσει αφενός ένα μείζον γεγονός διεθνώς, όπως επίσης και τα φρικτά βασανιστήρια τα οποία θα υποστεί. Ούτε στιγμή δεν μας συγκατάδειξε η διάθεση για αγώνα και αυτό
πιστεύω ότι αυτή η διάθεση για αγώνα, αυτό το πείσμα για αγώνα, αυτή η απόφαση του λαού μας για να ανατρέψει την τυραννία είναι ένα χαρακτηριστικό που θα το βρούμε σε όλους τους νέους της πατρίδας μας. Και αφού εμείς έχουμε αυτή την απόφαση κατά από αυτές τις δύσκολες συνθήκες, δικαιολογημένα θέλουμε να ελπίζουμε πως οι προοδευτικές οργανώσεις, τόσο των φοιτητών όσο και των εργαζομένων σε όλο τον κόσμο, αλλά και τα προοδευτικά πολιτικά σχήματα σε όλο τον κόσμο, θα μας παρέχουν, αν όχι τίποτε άλλο, μια ηθική συμπαράσταση σε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε. Ο ρόλος των Ελλήνων του εξωτερικού δεν έχει ακόμα μελετηθεί ιστορικά και δεν έχει αποτυπωθεί το πόσο σημαντικός υπήρξε. Η δικτατορία βρίσκει χιλιάδες Έλληνες, εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες εκτός συνόρων. Είμαστε στο απόγειο της εργατικής μετανάστευσης και είμαστε στην αρχή μιας έκρηξης της φοιτητικής μετανάστευσης. Έχουμε λοιπόν την υποδομή. Υπάρχουν δεκάδες σύλλογοι, υπάρχουν δεκάδες ενώσεις των Ελλήνων σε όλη την Ευρώπη, ακόμη και στην άλλη άκρη του Ατλαντικού. Αυτές αποτέλεσαν τη δομή πάνω στην οποία αναπτύχθηκε ένα τεράστιο κίνημα ευαισθητοποίησης όχι μόνο της κοινής γνώμης, αλλά και των κυβερνήσεων. Οι καταγγελίες για τα βασανιστήρια, τα οποία είναι φρικτά, θα φτάσουν στο εξωτερικό. Παρόλο που στην Ελλάδα η προληπτική λογοκρισία δεν επιτρέπει στους ανθρώπους να μαθαίνουν τι συμβαίνει και θα πρέπει να σκεφτούμε συνολικά όλο αυτό το κλίμα τρομοκρατίας στη στιγμή εκείνη, στο εξωτερικό διοχετεύονται συνεχώς πληροφορίες. Θα υπάρξει μια ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης, ξεκινώντας κυρίως από τις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίες θα οδηγήσει την καταγγελία της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Πρόκειται για μια μοναδική στιγμή όχι μόνο για την ελληνική ιστορία, αλλά και για την ευρωπαϊκή ιστορία. Για το γεγονός δηλαδή ότι το Συμβούλιο της Ευρώπης καλείται να αποφασίσει για την αποπομπή ενός μέλους του για παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η Χούντα αποχώρησε όταν είδε να προδιαγράφεται με μεγάλη καθαρότητα να προδιαγράφεται η αποπομπή της από την Ευρώπη και προτίμησε να αποχωρήσει η ίδια. Ήταν η πρώτη φάση όπου ξεκόβεται η Ελλάδα από τα δημοκρατικά καθεστώτα της Ευρώπης. Η καταδίκη είναι σημαντική, ακόμα και αν το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες ή μεμονωμένα οι ίδιες ευρωπαϊκές χώρες που καταδίκασαν την Ελλάδα στο Συμβούλιο της Ευρώπης εξακολούθησαν να έχουν κανονικές σχέσεις με το στρατιωτικό καθεστώς. Όταν επιστρέφει ο Υπουργός Εξωτερικών Παναγιώτης Πιπινέλης από το Συμβούλιο της Ευρώπης, τα επίκαιρα τον παρουσιάζουν να γίνεται δεκτός περίπου ως λαϊκός ήρωας του αεροδρόμιο ελληνικού. Την επομένη, εις το Υπουργείο των Εξωτερικών, ο κ. Πιπινέλης, η συνέντευξή του προς τους αντιπροσώπους του ελληνικού και ξένου τύπου, ανεφέρθη στους λόγους οι οποίοι επέβαλαν την αποχώρηση της Ελλάδος από το Συμβούλιο της Ευρώπης, τονίσας μεταξύ άλλων και τα εξής. Ο αληθινός, ο πραγματικός παράγων δια την εναντίον της Ελλάδος εκστρατείαν είναι το εν Ευρώπη άναρχο επαναστατικό κίνημα. Το Νοέμβριο του 1968 θα δοθεί η πρώτη δυνατότητα αντίδρασης σε αυτού του πλήθους. Στην κηδεία του Γεωργίου Παπανδρέου θα υπάρξει μια τεράστιο συλλαλητήριο κόσμου και πάρα πολλοί μαζικές αντιδράσεις που θα οδηγήσουν στην παρέμβαση της αστυνομίας. Αν ήθελα να πω ως δύο κορυφαία γεγονότα, θα έλεγα την αυτοπυρπόληση του Κώστα Γεωργάκη στη Τζένοβα το Σεπτέμβριο του 1970. Ένα γεγονός που συντάραξε την κοινή ευρωπαϊκή γνώμη. Και το δεύτερο, το τραγικό θάνατο του Γιώργου Τσικουρίκη της Αντζελόνη, οι οποίοι επιχείρησαν να ανατινάξουν σχεδόν την Αμερικάνικη πρεσβεία το Σεπτέμβριο του 1970, βρήκαν δυστυχώς τραγικό θάνατο όταν ο εκρηκτικός μηχανισμός πυροδοτήθηκε πριν από την ώρα του. Η Χούντα για την επιβολή του καθεστώτος χρησιμοποιεί βέβαια ένα οπλοστάσιο βίας και παράλληλα ένα καινούργιο νομικό οπλοστάσιο. Χρησιμοποιεί όμως και ένα παλιότερο οπλοστάσιο το οποίο υπάρχει, λόγω χάρη η λογοκρισία προϋπάρχει. Απλώς κατά την περίοδο της Χούντας προστίθεται πια και στην ομάδα των λογοκριτών ένας στρατιωτικός και βέβαια γίνεται πολύ πιο αυστηρή. Στον κινηματογράφο Παλάς των Αθηνών, παρουσία μελών της κυβερνήσεως, του Αρχιεπισκόπου, ανθρώπων των γραμμάτων και της τέχνης, ως και πλήθους κόσμου, εδόθη η πρεμιέρα τριών ντοκιουμαντέρ, παραγωγής της Γενικής Γραμματείας Τύπου και Πληροφοριών. Τα εν λόγω ντοκιουμαντέρ, τα οποία γυρίστησαν επ' ευκαιρία του εορτασμού της 150 ετηρίδος, αναφέρονται εις τον αγώνα του 21, τους φιλέλληνας και την ναυτική ιστορία της Ελλάδος. Η
οι Επιτροπές Ελέγχου Κινηματογραφικών Ταινιών, σύμφωνα με τροποποίηση του σχετικού άρθρου του κατοχικού νομοθετικού διατάγματος το 1961, απαρτίζονται από υπαλλήλους της Γενικής Γραμματείας Τύπου και Πληροφοριών, του Υπουργείου Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, από άτομα που διαθέτουν ειδικές γνώσεις και εμπειρία σε κινηματογραφικά ζητήματα, αλλά και ενός ανώτερου αξιωματικού των σωμάτων ασφαλείας. Θα απαγορευτούν μουσικές, θεατρικές παραστάσεις, βιβλία. Ανάμεσά τους βέβαια η μουσική του Μίκη Θοδωράκη, εμβληματική μουσική, κυρίως για την ελληνική αριστερά. Ο ίδιος άλλος ο συνθέτης θα συλληφθεί, θα εκτοπιστεί και στη συνέχεια θα φύγει στο εξωτερικό. Την ίδια στιγμή όμως και οι περισσότεροι από τους διανεούμενους θα επιλέξουν ως στάση αυτό που ονομάστηκε σιωπή. Δηλαδή μια σειρά διανοουμένων και μάλιστα από όλο τον πολιτικό χώρο θα θεωρήσουν ότι δεν θα πρέπει να δημοσιεύσουν ακριβώς με έναν τρόπο μποϊκοτάροντας το καθεστώς. Τη σιωπή θα σπάσει πρώτη φορά το Μάρτιο του 1969 ο νομπελίστας ποιητής Γιώργος Εφαίρης με μία δήλωση η οποία θα προκαλέσει πολύ μεγάλο αντίκτυπο στη διεθνή κοινή γνώμη. Κλείνουν δύο χρόνια που μας έχει επιβληθεί ένα καθεστώς όλος διόλου αντίθετο με τα ιδεώδη για τα οποία πολέμησε ο κόσμος μας και τόσο περίλαμπρα ο λαός μας στον τελευταίο παγκόσμιο πόλεμο. Από τη στιγμή εκείνη και το ίδιο το καθεστώς θα οδηγηθεί στην άρση της πολιτικής λογοκρισίας, ακριβώς επιθυμώντας επίσης να φανεί και προς την Ευρώπη ότι παίρνει κάποια μέτρα φιλελευθερωποίησης, όπως ονομάζονται. Ο νέος ελληνικός κινηματογράφος έχει ήδη κάνει την πρώτη του εμφάνιση το 1970 στο φεστιβάλ με την αναπαράσταση του Αγγελόπουλου. Οι νέοι δημιουργοί ανατρέπουν τα προγνωστικά, κερδίζοντας όλο ένα και μεγαλύτερο έδαφος στο φεστιβάλ και σε μια Ελλάδα άγριων πια διώξεων και λογοκρισίας. Ενώ στις μέρες του 1936 είχα κάνει ένα είδος αυτολογοκρισίας, όπου τα σημαντικότερα πράγματα που λέγονταν δεν λέγονταν, υπονοούνταν ή ψιθυρίζονταν στο τηλέφωνο ή οτιδήποτε άλλο, πάντως ένας τρόπος έμεσου λόγου που άφηνε αοριστείες για όσους θέλαν να καταλάβουν, καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά. Εκείνη την εποχή, λίγο καιρό πριν από τη δικτατορία Μεταξά, έδειξε πραγματικά ότι το κοινοβουλευτικό σύστημα ήταν σε κρίση. Μέσα σε αυτή την κρίση της δημοκρατίας και των δημοκρατικών θεσμών μπόρεσε να περάσει πολύ εύκολα ο Μεταξάς και να κάνει αυτό που έκανε. Διότι αν η δημοκρατία ήταν ισχυρή, δεν θα πέρναγε. Οπότε εννοείται ότι η Χούντα βρήκε μια δικαίωση, μπορεί να θεωρήθηκε τότε, παρόλο που στο εξωτερικό υπήρχε ένα... Όλες οι κριτικές ήταν πώς ήταν δυνατόν να γυριστεί μια τέτοια ταινία την εποχή της Χούντας. Από τους αυτούς μπορεί να θεωρήθηκε ότι μιλάει για την κρίση των κοινοβουλευτικών θεσμών και το πέρασμα ενός ανθρώπου ισχυρού, όπως έγινε, και επί των συνταγματαρχών. Το δεύτερο μέσο το οποίο οι συνταγματάρχες χρησιμοποίησαν προκειμένου να επιβάλλουν την εικόνα τους ήταν η τηλεόραση, την οποία όμως έπρεπε να αναπτύξουν διότι τον καιρό που ξέσπασε το πραξικόπημα ήταν ακόμα στα σπάργανά της. Σκοπός ήταν να δημιουργήσουν μια τηλεόραση εύκολη, εθιστική και άνετη στην παρακολούθησή της, ούτως ώστε να έχει θεαματικότητα και να μπορέσει να εξυπηρετήσει τα πολιτικά προτάγματα του καθεστώτος. Το πρόγραμμα δομείται γύρω από συχνά και μεγάλα δελτία ειδήσεων και ενημερωτικές εκπομπές λόγου που έχουν συνήθως σαφή προπαγανδιστικό προσανατολισμό. Είναι αξιοσημείωτο ότι τα επίκαιρα συνεχίζουν και προβάλλονται στην τηλεόραση, όπως και στους κινηματογράφους, ενώ δεσπόζουν εκπομπές όλων των όπλων, όλων των αρχηγείων, των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Για να γίνει πιο θελκτικό το πρόγραμμα, υπάρχουν πάρα πολλές εκπομπές lifestyle, όπως υγεία, μόδα και ομορφιά και για σας κυρία, εκπομπές για το αυτοκίνητο, παιδικές εκπομπές, πολύ συχνές αθλητικές μεταδόσεις και αθλητικές εκπομπές σε όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Το είδος όμως που πραγματικά έκανε τη διαφορά
που λειτουργήσε εθιστικά στο κοινό και που τελικά απομάκρυνε τον κόσμο από τον κινηματογράφο και τον έφερε στην τηλεόραση, ήταν τα σίριαλ. Οι σειρές, κατά πλειοψηφία αμερικανικές, ήταν αυτές που τελικά έβαλαν τον κόσμο να κάθεται γύρω από την τηλεόραση και να παρακολουθεί το πρόγραμμα. The Lone Ranger rides again. Άνθρωποι φανατισμένοι και αδίστακτοι. Όποιος σταθεί εμπόδιο στο δρόμο τους, είναι καταδικασμένος να πεθάνει. Τάξε μου προαγωγή, η παράση μου να σου πω ένα αστείο. Λέγε. Η άκουσα τάξη, εκείνο που φοβάται περισσότερο από κάθε άλλον, τον παιδευμένο λαό. Τον αργράμματο και τον αυτόν τον φοβάται καθόλου, τον πάει όπου θέλει. Ο παιδευμένος, ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μπει στα μυστικά, τα μυστικά της τέχνης, στα που να γίνει δηλαδή μύστης των έργων τέχνης και της φόρμας, αυτός είναι ανίκητος. Αυτός είναι ελεύθερος άνθρωπος. Αυτός δεν υποτάσσει με τίποτα. Αυτός δεν ξεγελιέται με τίποτα. Αυτός είναι ελεύθερος άνθρωπος. Από το 1970 εμφανίζεται μια νέα δύναμη στο αντιδικτατορικό κίνημα. Είναι οι φοιτητές και οι φοιτήτριες, κατά κύριο λόγο του Πανεπιστημίου της Αθήνας και αλλά και της Θεσσαλονίκης και λιγότερο των περιφερειακών πανεπιστημίων. Είναι μια νέα γενιά ανθρώπων που έχει μεγαλώσει μέσα στη δικτατορία, άρα με έναν τρόπο δεν της προκαλεί το φόβο που προκαλούσε στις προηγούμενες γενιές και με τη βίαιη επιβολή της, και παράλληλα αυτή η γενιά μπορεί να εκμεταλλευτεί τις χαραμάδες που αφήνει η ίδια η Χούντα με την άρση της πολιτικής λογοκρισίας και όλα τα μέτρα φιλελευθερωποίησης. Εμείς είχαμε ένα στόχο συγκεκριμένο, ήμασταν η αριστερή νεολαία που είχε ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα και μας ενδιαφέρει η δημοκρατία να επιστρέψει στον τόπο μας και ο κοινοβουλευτισμός. Όταν συλλαμβάνει τη συντροφή σου και ξεκινάει η ασφάλεια, χάνεις τον ύπνο σου, λες ήρθε και η ώρα μου. Άρα αυτό που μένει είναι η τάση να αγωνιστείς και η τάση να δείξεις ότι και εγώ υπάρχω, αντιστέκομαι. Αυτή η γενιά λοιπόν εμφανίζεται πιο διεκδικητική και ζητάει συμμετοχή. Ζητάει έτσι να ξαναγίνουν εκλογές στους φοιτητικούς συλλόγους, ζητάει να έχει μεγαλύτερη εκπροσώπηση. Είναι δύσκολο για τη διδακτορία να αντιμετωπίσει την αρχή. Προσπαθεί να την εκτοπίσει με τον εκφοβισμό, προσπαθεί με τις υποχρεωτικές στρατεύσεις. Σύντομα όμως όλη αυτή η κίνηση ξεφεύγει από τα όρια που η ίδια η Χούντα ήθελε να βάλει. Υπάρχει σιγά σιγά μια κινητικότητα και μια εκδήλωση κοινωνικής δυσαρέσκειας, η οποία ως τότε παρέμενε σιωπηλή, δεν υπήρχε μια ενεργός αντίσταση. Παρ' όλα αυτά υπήρχε μια εκτεταμένη δυσαρέσκεια στο κοινωνικό σώμα. Στο πλαίσιο αυτό και οι αστικές πολιτικές δυνάμεις, οι παλαιές ηγετικές ομάδες είχαν αρχίσει να χάνουν την υπομονή τους με την αιμονή του στρατιωτικού καθεστώτος να παραμένει στην εξουσία, να μην οδηγεί τα πράγματα έστω σε μια ελεγχόμενη εκλογική διαδικασία. Σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να ερμηνεύσουμε το κίνημα του ναυτικού, το οποίο θα κατασταλεί πριν καλά-καλά εκδηλωθεί τον Μάιο του 1973. Μια ομάδα υψηλόβαθμων αξιωματικών του ναυτικού θα σχεδιάσουν την ανατροπή του καθεστώτος. Το αντιτορπιλικό βέλος, μετά από στάση των αξιωματικών του, θα αποχωρήσει από την άσκηση στην οποία συμμετέχει και θα καταφύγει στην Ιταλία, όπου οι αξιωματικοί του θα καταγγείλουν την Χούντα. Η αποτυχία όμως του κινήματος του ναυτικού οδηγεί σε εξελίξεις οι οποίες δεν ήταν οι επιθυμητές από το αστικό πολιτικό προσωπικό. Η πρώτη αντίδραση της δικτατορίας ήταν να καταργήσει τη βασιλεία. Οδηγούν τα πράγματα σε ένα δημοψήφισμα το οποίο εγκρίνει ένα σύνταγμα αβασίλευτης προεδρικής δημοκρατίας που δίνει εκπληκτικές εξουσίες στον πρόεδρο της δημοκρατίας που δεν είναι άλλος από τον αυτοαναγορευθέντα Γεώργιο Παπαδόπουλο για μία οκταετία. Μεγάλη ημέρα για την Ελλάδα, η 29η Ιουλίου 1973. Πραγματικός ιστορικός σταθμός εις την πολιτική και εθνική ζωή της χώρας. Ο κυρίαρχος λαός εκλήθη να αποφανθεί δια της ψήφου του επί της πολιτιακής μεταβολής δια της οποίας εγκαθιδρύθη στην Ελλάδα το πολίτευμα της προεδρικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Το πολίτευμα της αληθούς δημοκρατίας που επέβαλωνε συνθήκη της συγχρόνου ζωής. Σοβαρές αποφάσεις απαιτούν ατμόσφαιρα ηρεμίας.
και η συνείδηση της ορθής εκτελέσεως του καθήκοντος φέρει την ψυχική νεφορία. Και αυτά ήσαν τα κύρια χαρακτηριστικά της ζωής την Κυριακή της 29ης Ιουλίου. Σιγά σιγά οριμάζει ούτως ή άλλως μια αντίδραση στα πανεπιστήμια, είναι ένα είδος εμπροστοφυλακής της κοινωνικής αντίστασης, η αντίδραση των φοιτητών. Εκδηλώνεται πρώτα με τις καταλήψεις της νομικής τους πρώτους μήνες του 1973 και αρκετά αργότερα μέσα στον ίδιο χρόνο θα καταλήξει στην κατάληψη και την εξέγερση του Πολυτεχνείου. Κορυφαία στιγμή του φοιτητικού κινήματος είναι βέβαια η εξέγερση του Πολυτεχνείου τον Νοέμβριο του 1973 στο χώρο που βρισκόμαστε σήμερα. Η εξέγερση αυτή κινητοποιεί έναν ευρύτερο κόσμο ο οποίος θα έρθει για να συμπαρασταθεί στους φοιτητές. Είναι αυτό ακριβώς που φοβάται τη δικτατορία, η οποία θα αναγκαστεί πια να επέμβει στρατιωτικά προκαλώντας ένα λουτρό αίματος. Αυτή η πράξη, αυτή η εξέγερση σηματοδοτεί την αρχή του τέλους του καθεστώτος. Οι κάμερες και οι φωτογραφικές μηχανές της Γενικής Γραμματείας Τύπου και Πληροφοριών δεν έχουν παρουσιάσει τα γεγονότα της εξέγερσης, αλλά αντίθετα τα συντρίμμια μετά την βίαιη επέμβαση του στρατού και την αποχώρηση των φοιτητών προκειμένου να κινδυνολογήσουν και να κατηγορήσουν μέρος της νεολαίας για φθορές και καταστροφές. Αδέλφια, μας στρατιώτες, αδέλφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέλφια σας, αδέλφια μας στρατιώτες. Ουσιαστικά το Πολυτεχνείο θα σηματοδοτήσει και την αλλαγή της φρουράς του Χούντας, ένα νέο πραξικόπημα με τον Ιωαννίδη, πολύ πιο σκληρό τώρα, με πολύ πιο σκληρά μέτρα. Όλα εκείνα που έμοιαζε να είχαν κατακτηθεί χάνονται. Τα πράγματα θα εξελιχθούν ακόμη πιο γρήγορα από τη στιγμή που οι άφρονες δικτάτορες ουσιαστικά θα κινηθούν για να εκπληρώσουν το μεγαλοδυτικό του σχέδιο για την Κύπρο. Και έρχεται ξαφνικά, τουλάχιστον για τους εξωτερικούς παρατηρητές, η κρίση της Κύπρου, το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου στις 15 Ιουλίου, η τουρκική εισβολή στις 20 Ιουλίου, η οποία θα θέτει σε κίνηση τη διαδικασία της μεταπολίτευσης. Πρέπει όμως να πούμε ότι παρά το γεγονός ότι φαίνεται πως τα γεγονότα αυτά είναι λίγο πολύ αποκομμένα από το ρου της ιστορικής εξέλιξης σε εκείνη τη δεδομένη φάση, ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Στην ουσία αποτελούν εκδήλωση ενός στρατηγικού αντιεξόδου και μιας βαθύτατης αναλυτικής αδυναμίας της ηγετικής ομάδας του στρατιωτικού καθεστώτος και δεν ανταποκρίνονται και με κανένα τρόπο στις αντιλήψεις που έχουν διαμορφωθεί στην κοινωνία και στην πολιτικοποιημένη ελληνική κοινή γνώμη. Η επόμενη μέρα θα είναι μια μέρα διαφορετική για όλους. Η άρση όλων των μέτρων της Χούντας, παράλληλα η γνωιμοποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος, η κατάργηση της μοναρχίας, οι εκλογές, όλα αυτά σηματοδοτούν μια νέα πραγματικότητα. Μέσα σε αυτή την πραγματικότητα θα ενταχθεί και το ζήτημα της κάθαρσης. Έτσι, για πρώτη φορά, δικτάτορες θα καταδικαστούν στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου και θα είναι ουσιαστικά, αν θέλετε, μιας πρώτης μορφής κάθαρση, η οποία θα αποτελέσει ένα σημαντικό θεμέλιο για την στερέωση της δημοκρατίας.